κλέπτες, πίσω εμάς ενορίζουν, αν και μας έχουν κυκλώσει. Έχει αρκετό αέρα, γύρω στα 5 με 6 φορ. Ας κάνω μια δοκιμή με την ταραντούλα για να δούμε αν μπορούμε να πετάξουμε και με τα υπόλοιπα. Το βάλω στο 100% γιατί ο αέρας είναι αρκετά δυνατός. Να ξεκινήσουμε στο 60 και βλέπουμε. Δυνατός ο αέρας. Στο 100%. Το παλεύει βέβαια. Δυστυχώς ο αέρας είναι πάρα πολύ δυνατός. Ακόμα και για την ταραντούλα. ...601 είναι η πρώτη του πτήση. Αρκετά σταθερό στον αέρα. Είναι λίγο αργό στην απόκριση του, πολύ πιο αργό από την ταραντούλα, γιατί ακριβώς προορίζεται για φωτογραφία και όχι για ακροβατικά. Τα χέρια του εκεί στον άνεμο. Αλλά πάλι ο αέρας είναι πάρα πολύ δυνατός. Και επειδή δεν έχω ακόμα τροποποιήσει τον πομπότ μου για να αυξήσω την εμβέλεια, δεν θέλω να ρισκάρω κάποιο fly away. Θέλω να κάνω μια δοκιμή σήμερα, αλλά δυστυχώς εδώ τώρα, αν δοκιμάσουμε να κλείσουμε για λίγο το πομπό, πρέπει να δώσω λίγο ύψος. Έχω κλείσει το πομπό, συνεχίζει να προχωράει, ανεβαίνει, κατεβαίνει, ξανακάνω bite. Μάλιστα. Το συγκεκριμένο quadcopter, όταν χάσει επικοινωνία με τον πομπό, αντί να σταματήσει τα μοτέρ όπως σχεδόν όλα τα υπόλοιπα, καθυστερεί με τη λογική ότι μειώνει σιγά σιγά το θρότλ προκειμένου να προσγειωθεί όσο πιο ομαλά γίνεται. Βεβαίως αν πετάς κόντρα στον άνεμο έχεις πιθανότητες να το σώσεις, αλλά όταν ο άνεμος είναι στην αντίθετη κατεύθυνση, το πιο πιθανό είναι να το χάσεις. Θα δείξουμε μια και τα πρόβατα από εκεί. Είμαστε εδώ, γεια σου. Πολύ γρήγορα, περνάς από πάνω. Αλλά επειδή έχει δυνατό αέρα, θα κάνω το ρισκάρω στην πρώτη σου πτήση.
το προσγειώσουμε το κομμάτι. Είναι πάρα πολύ δυνατός. Και να μείνουμε λίγοι πρώτοι. Πάλι καλά που δεν είχαμε κάποιο ατύχημα. Ας κάνουμε και μία πτήση με το Flying 3D, να μην μείνει παραπονεμένο και αυτό. Αυτό έχει GPS, το οποίο θεωρητικά θα μας βοηθήσει στο να κρατήσει τη θέση του κόντρα στον άνεμο, συν ότι έχει βέβαια και brushless μοτέρα. Θα παίρνει πολύ πιο δυνατά από τα brushless που έχουν τα δύο προηγούμενα, αλλά δεν πάβει και αυτό να είναι ένα μικρό αεροσκάφος που το βάζουμε απέναντι στον άνεμο. Κάνουμε και ένα καλυμπράρισμα των γυροσκοπίων. Εντάξει, περιμένουμε να πιάσουμε στίγμα. Έχουμε 8 δορυφόρους με H-Top 12. Έχω δει και καλύτερο. Θεωρητικά το GPS έχει κάποια ακρίβεια. Πάμε και ο Θεός βοηθός. Δοκιμή και με τις νέες προπέλες 60, όχι, 50, 40 είναι αυτές King Kong. Ξέχασα να ανοίξω την κάμερα. Ωραία. Κάμερα γράφει. Σήμερα το GPS σταθερό. Ας ξεκινήσουμε σε altitude hold mode, δηλαδή να κρατάει το ύψος του. Έχει περισσότερη σταθερότητα και αντοχή από τα προηγούμενα κόντρα στον άνεμο. Επειδή η μπαταρία είναι φρέσκια, ας δοκιμάσω να ενεργοποιήσω και την GPS λειτουργία. Είναι σταθερό με GPS, κρατάει τη θέση του. Όλα αυτά ο αέρας δυναμώνει πάλι, αλλά κρατάει τη θέση του. Αυτό που έγινε το ελέγχο, το οποίο δεν ξέρω τώρα τι ένδοξη είναι αυτό το πράγμα. Κάτι ανησύχησε πολύ καλά. Δυναμώνει και ο αέρας. Γεια σου. Δυνατός ο άνεμος, όπως βλέπετε δυσκολεύεται και αυτό να προσγειωθεί, αλλά θα τα καταφέρω. Μάλλον η δοκιμή μας θα λάβει τέλος.